Μα σου λείπει η μοχθηρία που πρέπει να τη συντροφεύει. Στα χαρτιά για να κλέψεις δεν το θέλεις. Κάνω με το κέρδος όμως το ποθείς και θες, μεγάλε γκλάβης, κάποιος να σου κράζει. Αυτό πρέπει να κάνεις, αν θες να γίνει εκείνο. Αυτό που πιότερο φοβάσαι να το κάνεις, παρά που θες να μην γίνει. Αχ, έλα γρήγορα εδώ σε μένα, για να σου σταλάξω στα αυτιά το θάρρος και με τη γενναία μου τη γλώσσα κάθε τι να νικήσω, που σε κρατεί μακριά από το χρυσό στεφάνι, που η μοίρα και μια δύναμη υπερκόσμια σου έχουν βάνει. Κι ο κόρακας ακόμα είναι βραχνός που κρόζει, μηνώντας το μοιραίο ερχομό του Ντάνκαν στο δικό μου τον πύργο. Ελάτε πνεύματα! Σεις που τους φωνικούς βοηθάτε στοχασμούς μου, αλλάξτε το γυναίκιο φυσικό μου και απ' την κορφή ως τα νύχια πλημμυρίστε με τρομερή ασπλαχνία. Το αίμα μου πήξτε! Φράξτε τον κάθε δρόμο προς τη συνείδησή μου, ώστε η συμπόνια να μην ταράξει τους φρικτούς σκοπούς μου. Μηδέν ειρήνη ανάμεσα στην πράξη και σε αυτούς. Στα γυναίκια μου ελάτε τα στήθια και βάλτε τους σχολεία χάλα. Εσείς, μεσίτες του θανάτου, όπου κι αν βρίσκεστε, με την αέρινη ουσία σας και δουλεύετε τον όλεθρο τούτου του κόσμου. Έλα μαύρη νύχτα! Και μες στους πιο πικρούς της χώρας σας τυλίξουν καπνούς, για να μην δει το κοφτερό μου μαχαίρι την πληγή που θα ανοίξει και μην το ουρανός θα με κοιτάξει μέσα του σκοταδιού το καταπέτασμα και κράξει. Στάσου! Στάσου! Δεν μπορώ να το κάνω! Δεν θέλω να το κάνω! Δεν τολμώ να το κάνω! Λοιπόν, ήταν πιωμένη πήγα που θρεψες. Κοιμόταν από τότε και ξυπνάει τώρα και βλέπει πράσινη και αχνή το ελεύθερο δημιούργημά της. Τώρα καταλαβαίνω πια πως τέτοια θα είναι και η αγάπη σου. Φοβάσαι να είσαι σε έργα και στην Ανδρία ότι είσαι και στον πόθο. Θέλεις να έχεις αυτό που είναι για σένα η ομορφιά της ζωής και στη δική σου την εκτίμηση να είσαι ο κοβιτσιάρης που έχει το δέντολμο πάντα να κρύβεται από πίσω που το θέλω, σαν πηγάτα στην παροιμία. Δεν τολμώ να το κάνω. Κι ο ζώος έχει υποβαλμένο να πει σε μένα τους σκοπούς σου. Τότε που είχες καρδιά για να τολμήσεις, τότε ήσουν άντρας. Και αν περισσότερη ήταν η τόλμη σου, περισσότερο άντρας θα σου. Τότε δεν σε βοηθούσαν τον τόπο σου η ευκαιρία, μα ήθελες να κάνεις τα φθούρια και τα δυο. Και τώρα που ήρθαν, αλλάζεις δρόμο. Ήμουν μάνα και ξέρω με τη γλύκα αγαπούσα το μωρό που με θύλαζε. Κι όμως θα ήμουν έτοιμη, καθώς θα με χαμογελούσε, ξεκολλώντας τα παραδότα χείλη από το στήθος μου, να το συντρίψω το κρανίο στον τοίχο. Αν ποτέ μου είχα δώσει τέτοιον όρκο, καθώς εσύ, για τούτο. Βραδιάζει. Ξαφνικά, σαν όλα να έχουν πληγωθεί. Κάτι αλλάζει. Ότι τίποτα πια δεν θα αλλάζει. Μοιάζει να μην υπάρχει πια τίποτα. Κανείς, καμιά για να χαθεί. Βραδιάζει. Τίποτα πια το τίποτα δεν θα ταράζει. Την ώρα που ο ήλιος, τη νύχτα με τη μέρα σμίγει. Φύγε, καταλαβαίνω σιγά. Φύγε, λέω. Ένα, δύο. Τότε λοιπόν ήρθε καιρός να το κάνω. Η κόλαση είναι σκοτεινή. Ντροπή, βασιλιά μου. Ντροπή. Στρατιώτης και να φοβάσαι. Τι ανάγκη έχουμε να φοβούμαστε μήπως το μάθει κανένας, αφού κανείς δεν μπορεί να ζητήσει το λόγο από τη δύναμή μας. Όμως, ποιος θα το φανταζόταν, πως ένας άνθρωπος σε αυτή την ηλικία θα είχε μέσα του τόσο αίμα. Ο Φανής του Φάιβ είχε γυναίκα. Πού είναι την τώρα? Ώστε λοιπόν αυτά τα χέρια δεν θα καθαρίσουμε ποτέ. Μην κάνεις έτσι πια, βασιλιά μου, μην κάνεις πια έτσι. Τα καταστρέφεις όλα με αυτόν σου τον τρόπο. Ακόμα μυρίζει το αίμα. Όλα τα αρώματα της αραβίας δεν θα μπορέσουν ποτέ να καθαρίσουν τούτο το μικρό χέρι. Πλύνε τα χέρια.
τούτος του Γιώργου ήλιος κι όλα πια τα σύννεφα που σαν φοβέρα στέκονταν βαριά πάνω από το σπίτι μας αυτήκανε στα παταβάθη του ωκεανού. Τώρα στολίζουν τους πρωτάφους μας δάφνες. Τα αρματά μας, φαγωμένα από τη μάχη, κρέμονται σε τρόπαια. Οι άκροι του πολέμου αλαναθμοί γεννήκανε χαροπά πανηγύρια. Οι τρομερές πορείες μας, εύθυμοι χωροί, το μέτωπο του γλωσσιρού πολέμου έχει μερώσει πια. Και τώρα αυτός, αντί να καβαλάει τα σιδερόφραχτα άτια και να σπέρνει τον δρόμο στις καρδιές των τρομερών εχθρών, χοροπηδάει μέσα στην κάμαρη μιας όμορφης κορκόνας, κάτω από τους γλυκούς ακούς ενός λαού του. Εγώ όμως, που δεν πλάστηκα για τέτοια τρελά παιχνίδια, ούτε για να αναρκισεύομαι μπροστά σε έναν ερωτιάρικο καθρέφτη. Εγώ, που με τζιδά κακοφτιαγμένους και που μου λείπει του έρωτα η μεγάλη χάρη, για να μπορώ και εγώ να παιχνιδίζω με καμιά λιγερή, καμωματού νεράιδα. Εγώ, που είμαι στερημένος από κάθε ωραία συμμετρία. Άσχημος, άπλερος, βγαλμένος πριν της ώρας στον κόσμο που ανασένει. Έτσι μισοφτιαγμένος και έτσι σακάτης και λειψός, ώστε και οι σκύλοι ακόμα ορμούν και με γαυγίζουν όταν περνώ κουτσένοντας μπροστά τους. Εγώ, σε αυτή τη χάπνη και μαρθακή εποχή της ειρήνης, δεν βρίσκω διασκέδαση άλλη, παρεκτός να φορώ τον ίσιο μου στον ήλιο και να γελώ μονάχος με την ασκημιά μου. Γι' αυτό λοιπόν, σαν δεν μπορώ κι εγώ να γίνω εραστής τούτους τις όμορφες και γλυκομίλητες μέρες, πήρα απόφαση να είμαι κακός και να μισώ όλες τις μάταιες και άνεργες εποχές της ενδονής μας. Μη μα τον Άγιο Παύλο τον κάνω λείψανο που δεν μ' ακούσει. Τι, κρέμετε, τρομάξατε όλοι. Αλίμονο, δεν σας κατηγοράω, γιατί είσαστε θνητοί. Οι θνητά μάτια δεν αντέχουν στον διάβολο. Χάσου, εσύ απεσόρμενο της κόλασης. Στο χέρι σου έχεις μόνο το θνητό του σώμα, μα την ψυχή του δεν την έχεις. Γι' αυτό πήγαινε. Για Μαγεία για το Θεό, μην τόσο αγριεύει. Δαίμονας χρέ μακριά. Μη μας ταράζεις, γιατί έχεις κάνει κόλασή σου την καλή τη γη. Ολοκατάρες τρίλικες και βοκητά. Αν ευχαριστιέσαι να χωρίς τις μισητές σου πράξεις, κοίτα το δείγμα τούτο της αιμομορίας σου. Του νεκρού οι πληγές του ερήμου ανοίγουν τα πυγμένα στόματά τους και ξαναματώνουν. Κοκκίνησε, συμβάζες Χρήστε Ρεγοδίας, γιατί η παρουσία σου τραβάει το αίμα αυτό από τις κρύες και άντιες φλέβες, όπου δεν τρέχει αίμα. Η πράξη σου απάνθρωπη και αφύσικη προκαλεί την πλημμύρα αυτή την παραφυσική. Ω Θεέ, που έκανες το αίμα αυτό, εκδικήσου τον χαμό του. Η σκότος του ουρανέ μια να στραπήσου το φωνιά και άνοιξε χάσμα γη και χάφων ζωντανών, καθώς ήπιες το αίμα του καλού αυτού βασιλιά, που του άλλη σύνεργο το χέρι του τον έσφαξε. Κυρία, δεν ξέρεις νόμους της αγάπης, που ανταμείβει κακό με το καλό, κατάρες με ευλογίες. Αχρίε! Δεν ξέρεις νόμο θείο, ούτε ανθρώπινο. Και το πιο άγριο χτίνος νιώθει κάποιο έλεος. Καθόλου λέω δεν νιώθει, και γι' αυτό δεν είμαι χτίνος. Θαύμα, όταν διαβόλοι λένε την αλήθεια. Ποιο θαύμα όταν οι άγγελοι θυμώνουν τόσο. Ευδόκησε ότι έγινε και τελειότητα για αυτά τα αληθενάδικα να μου επιτρέψεις ένα προς ένα να δικαιολογήσω τον εαυτό μου. Ευδόκησε, ο αχρή Αντρίκια, με ερώτητα για τα πασίγνωστα άδικα να μου επιτρέψεις για όλα μαζί να σε καταραστώ, καταραμένη. Πιο από όσο μπορεί γλώσσα να σε υπεί. Άκουσέ με λίγη υπομονή να δικαιολογηθώ. Πιο φαύλε πόσο βάζει νους. Η μόνη σου άξια δικαιολογία είναι να πας να κρεμαστείς. Με τέτοια απελπισία θα βγάζα φταίχτη τον εαυτό μου. Η απελπισία σου αυτή θα σε δικαιολογούσε, γιατί θα τιμωρούσες δίκαια τον εαυτό σου που σκότωσε άδικα άλλους. Πέθεσε πως δεν τον σκότωσα.
τότε να υποθέσω ότι δεν είναι σκοτωμένη. Αλλά είναι. Και διαβόλου κλάβε από το χέρι σου. Εγώ δεν σκότωσα τον άντρα σου. Τότε ζει. Όχι, δεν ζει. Σκοτώθη. Μα από το χέρι του Αδουάρδου. Ψέματα λέει το φαύλο στόμα σου. Εσύ δεν σκότωσες τον βασιλιά. Ναι, ας σου γίνει χάρη. Ναι, να μου κάνεις τη χάρη, λες καντζόσερε. Τότε, ας μου κάνει και ο Θεός τη χάρη να σε κολλάσει για το απέσιο έγκλημα σου αυτό. Ήταν ευγενής, καλός και ενάρετος. Ό,τι πρέπει για να τον έχει ο Κύριος του ουρανού. Είναι στον ουρανό, όπου εσύ ποτέ σου δεν θα πας. Ας μου έχει χάρη που το βοήθησα να πάει εκεί πέρα. Τι πιο καλά ταιριάζει εκεί, παράστηκε. Για σένα η μόνη θέση που ταιριάζει είναι η κόλαση. Ναι, κι άλλη μια. Αν θελήσεις να στην πω. Κάνα μπουντρούμι. Κρεβατοκάμαρά σου. Μαύρη ανάπαυση να έχει κάμαρα που πλαγιάζεις. Έτσι θα είναι, κυρία, ώσπου μαζί σου να πλαγιάσω. Το ελπίζω. Το ξέρω. Αλλά χαριτωμένη λέει Διάννα, για να αφήσουμε αυτή τη μάχη με ξυπνάδες και να μπούμε σε δρόμο κάπως πιο στρωτό. Δεν είναι ο έτος για αυτούς τους πρόωρους θανάτους των δύο πλανταγενετών, του Ερίκου και του Έντουαρντ, άλλο τόσο ένοχος, όσο κι αυτός που τους εκτέλεσε. Εσύ ο έτος. Εσύ και ο μέσος εκτελεστής. Η ομορφιά σου ήταν ο έτος για την εκτέλεση. Η ομορφιά σου που με πίεζε στον ύπνο μου να αναλάβω να σκοτώσω όλο τον κόσμο για να φτάσω να ζήσω μια ώρα στη γλυκιά αγκαλιά σου. Αν μου παίρνει τέτοια ιδέα από το μυαλό, σου λέω κακούργε, τα νύχια αυτά θα ξέσχιζαν την ομορφιά από την όψη μου. Τα μάτια αυτά δεν θα άντρεχαν να δουν να χαλαστεί τέτοια ομορφιά. Δεν θα την πείραζε σαν ήμουν πλάι σου. Καθώς ο κόσμος όλος χαίρεται από τον ήλιο, έτσι εγώ από αυτή. Είναι η μέρα μου, η ζωή μου. Μαύρη νυχτιά να σκιάζει τη μέρα σου και χάρο στη ζωή σου. Μην καταργέσει τον εαυτό σου, ωραίο πλάσμα. Γιατί είσαι και τα δυο. Αν ποτέ να μου για να σε εκδικιόμουν. Είναι αχταφύσικο να θες να εκδικηθείς αυτόν που σ' αγαπάει. Είναι άχτη δίκαιο και σωστό να εκδικηθώ αυτόν που σκότωσε τον άντρα μου. Αυτός, κυρία, που σου στέρισε τον άντρα σου, το έκανε για να σου βρει άντρα πιο καλό. Πιο καλός από αυτόν δεν ζει πάνω στη γη. Ζει. Αυτός που σ' αγαπάει, όσο δεν μπορούσε εκείνος. Το όνομά του? Πλανταγενέτης. Αυτό είναι το όνομα εκείνου. Το ίδιο το όνομα, αλλά καλύτερός του. Πού είναι? Εδώ. Τι με φτύνεις. Να ήταν φαρμάκι να σε σκότωνε. Φαρμάκι δεν βγαίνει ποτέ από τέτοιο γλυκό μέρος. Φαρμάκι δεν έπεσε ποτέ σε πιο φαύλο φρύνο. Χάσω τα μάτια μου. Παθαίνουν που σε βλέπουν. Απ' τα δικά σου, ωραία κυρία, επάθαν τα δικά μου. Να ήταν βασιλείς και να σε σκότωναν. Αν ποτέ να ήταν, για να πέθαινα με μιας. Γιατί έτσι με σκοτώνουν, με ζωντανό θάνατο. Μη μαθαίνεις τα χείλη σου να κοροϊδεύει. Είναι για φτιαγμένο για εκφυλή, κυρία, όχι για κλέβη. Αν τάχτη της καρδιάς σου δεν μπορεί να συγχωρέσει, να, σου δανείζω τούτο το τοποφτερό, που αν θες να τον πήξεις το στήθος στο πιστό, να πει η ψυχή μου που σε λάτρεψε. Όχι, μη σταματάς, γιατί εγώ σκότωσα τον βασιλιά Έρικο. Ο αγορφιά σου ήταν που με προκάλεσε. Όχι, χτύπα, γιατί εγώ θανάτωσα τον Ιωαννέλουα, μα η ουράνια σου όψη ήταν αυτή που με έφαγε. Πάρε πάλι το σπαθί, πάρε μένα. Υποκριτή, αν δεν θέλω να πεθάνεις, δεν θέλω να είμαι εγώ εκτελεστής σου. Και πες μου να σκοτωθώ και θα το κάνω. Στο είπα κιόλας. Το πες μες στην οργή σου. Πες το πάλι. Και στο λόγο, το χέρι τούτο, που για την αγάπη σου σκότωσε την αγάπη σου. Για την αγάπη σου μια πιο πιστή αγάπη θα σκοτώσει. Θα σε και για τον πρώτο θάνατο, συνένοχα. Να ήξερα μόνο την καρδιά σου. Και στη γλώσσα του ζωγραφισμένη. Φοβάμαι είναι και δυο τους ψεύτες. Και ποτέ κανείς δεν είπε αλήθεια. Καλά. Σημάζεψε το σπαθί σου. Πες μου λοιπόν πως με συγχώρησες. Θα το μάθεις αργότερα. Και να ζω με ελπίδα. Όλοι χαρούμε μια ελπίδα σου. Φόρεσε αυτό το δαχτυλίδι. Αν παίρνεις, δεν θα
Έτσι το στήθος σου έχει κλείσει τη φτωχή καρδιά μου. Φόρα τα και τα δυο, γιατί είναι και τα δυο δικά σου. Κι αν φτωχός αφοσιωμένος δούλος σου μπορεί μια χάρη μόνο να ζητήσει το χεράκι σου, πιστοποιείς την ευτυχία του για πάντα. Ποια χάρη? Το χαιρέτησέ μου. Σου πάει πολύ. Όμως, αφού να κολακεύομαι μαθαίνεις, φαντάσου κιόλας πως σας αποχαιρέτησα. Ακούστε με, σεις πειρατές, που τσακωνόσαστε στην πειρασιά εκείνου που αρπάξατε από μένα. Ποιος από εσάς δεν τρέχει να με βλέπει? Αν δεν με προσκυνάτε, τη βασίλισσά σας, σαν υπηκοή μου, σαν αντάρτες δεν με τρέμετε την από εσάς εκθρονισμένη. Και εσύ, ευγενέστατε κακούργε, μην κοιτάς αλλού. Μόνο να ξαναπώ τις κακουργίες που τις κάνει. Θα κάνω πρώτα αυτό και απέχα φύγεις. Άντρα και γιο μου τους χρωστάς. Εσύ τον χρόνο κι όλοι εσείς υποταγή. Κατά το δίκιο, η θλίψη τούτη που έχω είναι δική μου. Και οι χαρές που μ' αρπάξατε, δικές μου. Μπορούν κατάρες να τρυπήσουνε τα σύννεφα και να μπουν στον ουρανό. Τότε, ανοίχτε σύννεφα μαύρα για τις αψιές μου τις κατάρες. Αν όχι πολεμώντας, από λεμαργία να πάει ο βασιλιάς σας. Όπως από φόνο ο δικός μας, για να τον κάνει βασιλιά. Ο γιος σου ο Έντουαρντ, πρίγκιπας τώρα της Ουαλίας. Για το γιο μου τον Έντουαρντ, που ήταν πρίγκιπας της Ουαλίας, να πεθάνει πάνω στη νιώτη του, πρόωρα, με ομοιοφύεο θάνατο. Και εσύ, βασίλισσα, για μένα που ήμουν βασίλισσα, να ζήσεις κύσερα από τη δόξα σου, όπως η ελεηνή εγώ. Πολύ να ζήσεις, για να κλάψεις για το χαμό των τέχνων σου και να ειδείς μια άλλη, όπως εγώ σε βλέπω τώρα. Πολύ πριν πεθάνεις, να πεθάνουν οι καλές σου ημέρες. Κι ύστερα, από πολλές ατέλειωτες, θλιμμένες ώρες, να πεθάνεις, μη ότας μάνα, ούτε σύζυγος, ούτε βασίλισσα της Αγγλίας.